Για κάποιον που θέλει να μπει σε αυτό το χώρο, θα έλεγα ότι σε πρώτη φάση θα πρέπει να έχει ένα σταθερό εισόδημα και σε δεύτερο χρόνο να βάλει ένα deadline, καλύτερα θα έλεγα, κάποιους μήνες, για να μπορέσει να το ζήσει, να δει αν του ταιριάζει και αν τον εκφράζει αυτό το επάγγελμα. Εδώ οφείλω να πω κάτι, στο επάγγελμά μας δεν αμοιβόμαστε αμέσως, οπότε όταν μπαίνεις σε ένα κλάδο που δεν γνωρίζεις, αν δεν έχεις ένα background οικονομικό για να μπορείς να υποστηρίξεις τα βιοποριστικά σου, τις βιοποριστικές σου ανάγκες, θα είναι δύσκολο γιατί θα πέσει η ψυχολογία μας. Όταν έχουμε να καλύψουμε τα έξοδά μας και δεν υπάρχει το χρηματικό ποσό, αντιλαμβάνεσαι ότι κατευθείαν πέφτει η ψυχολογία. Οπότε στο κλάδο του real estate το νούμερο 1 είναι η ψυχολογία. Άρα στην ουσία δεν ξεκινάς real estate αν δεν έχεις ήδη μια σταθερή δουλειά. Και το νούμερο 2 θα δώσεις στον εαυτό σου τουλάχιστον 6 μήνες για να μπεις και να δεις πώς λειτουργεί όλο αυτό το κομμάτι με τις αγοροπολισίες.